Πάμε χαλαρά, ξεκίνημα με το quiz της ημέρας, το οποίο είναι αυτό εδώ, θέλουμε να είστε παρατηρητικοί. Είτε σε λίγο, που έχουμε ξαναδεί τον κομπάρσο αστυνόμο. Είπες σε κανέναν που τα έκρυφκες? Σε κανέναν. Μόνο στην Ελένη μου το είπα. Ποια είναι η Ελένη? Αν είχαμε διαγωνισμό θα κέρδιζες τώρα, το ξέρεις. Αλλά βιάστηκες να πεις την απάντηση χωρίς να πούμε αν θα δώσουμε κάτι. Έχουμε διαγωνισμό, αλλά... Έχουμε. Να πούμε ότι αυτή είναι μια πάρα πολύ σπουδαία φιγούρα, την οποία εμείς θαυμάζουμε και γουστάρουμε. Έκανε το πέρασμά του από την Ελένη την Πόρνη. Βεβαίως και το έκανε και από κάπου αλλού, τον εντοπίσαμε και βρήκαμε πού ήταν το πέρασμα. Ναι, η ιδιότητά του η κανονική, νομίζω εγώ. Διαγωνισμός έχει να κάνει με PlayStation 3, το οποίο δίνουμε προσφορά της Electrolux. Να δούμε τα στοιχεία. Πάμε να δούμε την απάντηση στο quiz που μας βασανίζει από το ξεκίνημα της καρύμπας μας. Ποιος είναι αυτός ο τύπος, ο σπουδαίος, τον οποίο τον γουστάρουμε, που είδαμε στην Ελένη την Πόρνη, αλλά παλιότερα τον είχαμε δει με μια άλλη ιδιότητα, σε μια άλλη εκπομπή. Ποιος είναι άραγε? Που έχουμε ξαναδεί τον κομπάρσο αστυνόμο. Είπες σε κανέναν που τα έκρυφκες? Σε κανέναν. Μόνο στην Ελένη μου το είπα. Ποια είναι η Ελένη? Εγώ είμαι. Ανέβα στο τραπέζι μου, κούκλα μου γλυκιά. Χορέψε και σπάστα όλα ετούτη τη βραδιά. Αμάν, κουσού, αμάν, για μωρό. Λέει αλήθεια, είπες σου που τα έκρυφκε? Πάρε το τεφί, γίνα στο κέφι. Μη μου χαλάς τα γούστα. Σπάς το κορμί σου, έλα κουνήσου και την αξέντη φούστα. Σίγουρα have big talents. They dance, they sing, they act. Μπεμπέτσος Θεός, Μπεμπέτσος Θεός. Λοιπόν, κάπου εδώ